Θέλω να μου πεις πώς αισθάνεσαι. Αισθάνομαι πάρα πολύ καλά, είμαι πολύ χαρούμενος, γιατί είναι ένας στόχος τον οποίο έχω βάλει εδώ και πολλά χρόνια από το γυμνάσιο και όταν τελικά πραγματοποιείται είναι απίστευτη χαρά. Η χρονιά ήταν δύσκολη, είχε πίεση, άγχος, αλλά κατάφερα να το αντιμετωπίσω με οργανωμένο διάβασμα και με συνέπεια και φυσικά βοήθεια από τους καθηγητές μου. Τώρα ποιος είναι ο επόμενος σου στόχος? Τώρα ο στόχος μου είναι το τμήμα ηλεκτρολόγων μηχανικών και μηχανικών ηλεκτρονικών υπολογιστών στο Μετσόβιο και από εκεί και πέρα θα συνεχίσω. Θες να μας πεις πού βρίσκεσαι τώρα? Τώρα βρίσκομαι στο Λονδίνο. Είναι ένα ταξίδι το οποίο το κερδίσαμε πέρυσι με τη συμμετοχή μας σαν διαγωνισμό της Vodafone. Που είχατε έρθει πρώτοι με το project σας. Ναι, με το αεροπλάνο που εντοπίζει τις πυρκαγιές. Τώρα εκεί τι μαθαίνετε? Εντάξει, εδώ έχουμε πολλές ενδιαφέρουσες συναντήσεις με διάφορους ανθρώπους από το Vodafone και της Saipo, της εταιρείας που διοργανώνει το διαγωνισμό και περνάμε πολύ ωραία. Θες να δώσεις μια συμβουλή για τους επόμενους, ποιο θα ήταν? Θα ήθελα να προσπαθήσουν να περιορίσουν το άγχος τους, να έχουν συνέπεια στο διάβασμά τους οργάνωση, πειθαρχία και από εκεί και πέρα να δώσουν 100% και το αποτέλεσμα που θέλουν κατά πάσα πιθανότητα θα έρθει.